Γεια σας, άλλο ένα review από το Επιτραπέζουμε. Σήμερα θα δούμε ένα παιχνιδάκι για έναν έως 5 παίχτες στο Fuse, συνεργατικό. Λοιπόν, πολύ απλά στο παιχνίδι είμαστε πυροτεχνουργοί και απενεργοποιούμε βόμβες, που είναι αυτές εδώ πέρα που βλέπουμε. Έχουμε στήσει ήδη το παιχνίδι για 4 παίκτες. Αναλόγως με τους παίκτες που παίζουν, το παιχνίδι προτείνει πόσες βόμβες θα απενεργοποιήσουμε. Σήμερα παίζουμε 4 παίκτες, οπότε σε αυτό εδώ πέρα το μικρό ντεκάκι υπάρχουν μαζί με αυτές εδώ πέρα 19 βόμβες. Λοιπόν, πώς παίζετε το παιχνίδι, καταρχήν. Εύκολο επίπεδο. Ναι, θα το πούμε και αυτό. Παίζουμε το εύκολο επίπεδο του παιχνιδιού. Κατεβάζουμε και ένα application που το βλέπουμε εδώ πέρα, το Fuse. Κάθε παρτίδα διαρκεί 10 λεπτά, δηλαδή γίνεται η παρτίδα με χρόνο και πρέπει μέσα στον προκαθορισμένο χρόνο να έχουμε καταφέρει να απενεργοποιήσουμε τις βόμβες. Είναι πολύ εύκολο το παιχνίδι. Έχουμε αυτά εδώ πέρα τα ζάρια που είναι σε αυτά τα χρώματα κτλ. Βάζουμε τα ζάρια όλα μέσα σε αυτό το σακουλάκι και διαλέγουμε έναν παίχτη που θα τραβάει τα ζάρια και αναλόγως με τον αριθμό των παιχτών τραβάμε τόσα ζάρια. Σήμερα παίζουμε 4, οπότε τραβάμε 4 ζάρια χωρίς να τα δούμε. Τα ρίχνουμε και αρχίζουμε γρήγορα και συζητάμε τι χρειάζεται ο καθένας, τι χρώματα αριθμού, ώστε να το βάλει πάνω στις βόμβες που έχει μπροστά του. Δηλαδή τώρα εγώ έχω αυτές τις δύο μπροστά μου και ο Νίκος αυτές τις δύο, ώστε να μπορέσει να τις απενεργοποιήσει. Θα τις εξηγήσουμε στην πορεία. Αν κατά λάθος τραβήξω παραπάνω ζάρια, πρέπει να τα ξαναρίξω όλα μέσα και να ξανατραβήξω. Οπότε προσεχώ τι τραβάω. Λοιπόν, αφού ρίξουμε τα ζάρια, λέω για παράδειγμα: εγώ θέλω το 6, όχι εγώ θέλω το 2, δώσω μου το κόκκινο και το καθεξής. Όταν μια βόμβα καταφέρω και την απενεργοποιήσω, λέω ότι την απενεργοποίησα, παίρνω τα ζάρια και τα πετάω μέσα, φεύγει η βόμβα εκτός και διαλέγω μία από αυτές εδώ πέρα. Την παίρνω μπροστά μου, ανοίγω μια καινούργια από τον deck και έτσι συνεχίζει το παιχνίδι μέχρι να καταφέρουμε να λύσουμε, να απενεργοποιήσουμε όλες τις βόμβες. Αν για κάποιο λόγο κάποιο ζάρι που θα ρίξουμε μείνει γιατί δεν μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε και δεν μπορεί να το πάρει κανένας, ας πούμε ότι έμενε αυτό, το ξαναρίχνουμε και όλοι οι παίκτες πρέπει να πετάξουν ένα ζάρι με τον αριθμό που λέει ή με το χρώμα. Διαλέγουν ένα από τα δύο. Πίσω στο πουγγί. Πίσω στο πουγγί, ακριβώς. Μέσα σε αυτό το δεκάκι που είπαμε μόλις τώρα, από αυτές εδώ πέρα τις κάρτες που βλέπουμε, θα έχουμε ήδη βάλει 6 κάρτες στην τύχη. Όταν ανοίγει μια τέτοια κάρτα, ας πούμε ότι ήταν εκεί μέσα και άνοιγε, πρέπει όλοι να πετάξουν ένα μαύρο ζάρι. Ή αν άνοιγε μια τέτοια, πρέπει να πετάξουν όλοι ένα ζάρι με τον αριθμό 3 και ούτω καθεξής. Από τις κάρτες που έχουν εδώ πέρα. Δηλαδή, αν εγώ για παράδειγμα είχα εδώ πάνω, είχα βάλει τους αριθμούς, τώρα στην τύχη θα τα βάλω, 1, 5, 6 και ούτω καθεξής, και είχα εδώ πέρα πάνω και ήμουνα έτσι, αυτή την είχαμε ενεργοποιήσει, και έρχονταν ο αριθμός 3, έχω ένα τριάρι, πρέπει να το πετάξω. Εντάξει. Και αν το 3 ήταν στην. Δεν έχει καμία σημασία που θα είναι. Θα το πούμε αυτό μετά, όταν θα εξηγήσουμε τις κάρτες. Λοιπόν, οπότε και εδώ πέρα, άμα δείτε, υπάρχουν και άλλες κάρτες. Έχει πολύ μεγάλο replayability το παιχνίδι, ούτως ή άλλως είναι αρκετά δύσκολο. Παίζουμε το εύκολο επίπεδο, το πιο εύκολο. Το έχουμε κερδίσει. Το έχουμε παίξει τουλάχιστον 14 φορές και δεν το έχουμε κερδίσει ούτε μία φορά. Οπότε είναι αρκετά δύσκολο το παιχνίδι και έχει και ενδιαφέρον. Στην πορεία θα σταματήσουμε την εξήγηση, θα τραβήξουμε και gameplay, οπότε θα το δείτε. Λοιπόν, πάμε να εξηγήσουμε λίγο τις κάρτες πώς τις λύνουμε. Πάνω οι κάρτες έχουν ένα αριθμό που είναι ο αριθμός δυσκολίας της κάρτας. Είναι από το 1 έως το 6. Αν θυμάμαι καλά. Έως το 6. Το 6 μπαίνει στο δύσκολο επίπεδο. Το 6 όμως, ακριβώς αυτό θέλω να δείξω τώρα, μπαίνει στο δύσκολο επίπεδο γιατί άμα δείξουμε αυτή την κάρτα και σας εξηγήσω τις άλλες θα καταλάβετε πόσο δύσκολο είναι αυτό εδώ. Θα το αφήσω λίγο στην άκρη τώρα. Παράδειγμα, εδώ για να λύσω αυτή την κάρτα θέλω ένα 6, ένα 5 και ένα άσο. Μόλις τα βάλω πάνω, λέω ότι την επενεργοποίησα, φεύγει. Ό,τι χρώμα θες, Ναι. Όταν βλέπουμε ένα νούμερο και άσπρο, ό,τι χρώμα θέλω. Για να λύσω αυτήν εδώ πέρα την κάρτα, θέλω ένα άσο, ένα κόκκινο, ένα πράσινο και ένα κίτρινο. Ό,τι νούμερο θέλω, ό,τι χρώμα θέλω. Για να λύσω αυτήν εδώ πέρα την κάρτα, όπου βλέπουμε αυτό το σύμβολο, είναι αριθμός. Θέλω αυτό, συν αυτό, συν αυτό το ζάρι να μου κάνει 15. Για να λύσω αυτήν εδώ πέρα την κάρτα, θέλω να βάλω εδώ ένα τεσάρι. Και από πάνω του, αυτό που θα βάλω είναι μεγαλύτερο. Ναι, συγγνώμη, δίπλα αυτό που θα βάλω να είναι μεγαλύτερο. Και δίπλα αυτό που θα βάλω να είναι μεγαλύτερο. Δηλαδή, δίπλα εδώ θέλω 6. Αναγκαστικά. Μόνο εδώ το έχω λύσει. Για να λύσω αυτήν εδώ πέρα την κάρτα. Είναι η πυραμίδα, δεν είναι Δημήτρη. Αυτή είναι η πυραμίδα. Εδώ θέλω ένα. Μου λέει τι θέλω να βάλω. Εδώ πέρα βάζω τα ζάρια. Εδώ πέρα μου λέει τι θέλω να κάνω. Που σημαίνει εδώ πέρα θέλω ένα τριάρι. Εδώ δίπλα θέλω ένα πράσινο χρώμα, ό,τι να είναι. Και από πάνω θέλω ένα μαύρο χρώμα, ό,τι να είναι. Αν πέσει νερό, το βάζει. Αν κατά λάθος, όπως τα έχω τη διάρκεια και στη διάρκεια της παρτίδας, το κουνήσω και πέσουνε, τα παίρνω και τα ξαναρίχνω στο σοκολάκι. Ό,τι έπεσε. Ό,τι έχει πέσει. Ωραία. Αυτό εδώ μου λέει
όπου βλέπουμε αυτή τη γραμμή είναι ή. Θέλω ένα κόκκινο ή ένα μαύρο που το άθροισμα με ένα μπλε ή με ένα διπλό να ισούται με 7. Άμα δούμε αυτή η κάρτα, επειδή είναι πιο δύσκολο το καταλαβαίνουμε, ο αριθμός δυσκολίας ανεβαίνει, είναι 3. Παίρνουμε και την πυραμίδα. Και πάμε να πούμε και την πυραμίδα με το τελευταίο. Εδώ πέρα, αριθμό 4 είναι. Σου λέει βάλε ένα μαύρο ζάρι. Από πάνω βάλε άλλο ένα μαύρο ζάρι. Όπου βλέπουμε αυτή τη γραμμή, αυτό σημαίνει. Δίπλα βάλε ένα, από πάνω ένα κίτρινο ζάρι και από πάνω άλλο ένα κίτρινο ζάρι. Και όταν τελειώσεις, όπως είπες, θα πετάξεις. Απενεργοποιώ και θα απενεργοποιήσει τη βόμβα. Αυτά είναι. Α, και να δούμε και αυτήν. Πάλι εδώ πυραμίδα. Ό,τι νούμερα θέλω. Όπως βλέπετε εδώ πέρα η δυσκολία είναι 1. Αφού καταλάβατε λοιπόν πώς παίζετε, άμα θα βάλουμε την κάρτα με νούμερο 6 που δεν έχουμε βάλει ποτέ, φανταστείτε να θέλουμε να βάλουμε ένα 6, ένα κόκκινο, ένα 3 και αυτά από πάνω, και ταυτόχρονα στη διάρκεια της παρτίδας να μας βγαίνουν και τέτοιες κάρτες, οι οποίες μας λένε να πετάξουμε ζάρια. Καλή τύχη. Είναι πάρα πολύ δύσκολο, ήδη στο εύκολο που παίζουμε δεν έχουμε καταφέρει να το λύσουμε. Πάμε να δούμε μια παρτίδα πώς παίζεται. Κατά λάθος τοποθετήσω ένα ζάρι το οποίο μπλοκάρει η βόμβα, δηλαδή για παράδειγμα, αν βάλω εδώ ένα εξάρι, σημαίνει ότι η βόμβα δεν μπορώ να βάλω εδώ ένα εξάρι. Το βάλω κατά και το προσέξω, μπορώ να το αλλάξω μετά. Εκείνη την ώρα θα το δουν. Περιμένεις να σου έρθει να το πετάξει. Περιμένεις να το αλλάξει με κάτι άλλο, αλλά πρέπει να το δουν και οι συμπαίκτες σου εκείνη την ώρα, να το συζητήσει δηλαδή γρήγορα. Όχι, δηλαδή, ναι, γι' αυτό το λόγο. Ωραία. Γέννηση πάντα πράγμα. Περιμένει να το πετάξει με βόμβα. Περιμένει να σου βγει να το πετάξει. Περιμένει, ναι. Ό,τι βάλει, δεσμεύεσαι ότι το βάλει. Ωραία, οπότε προσέχουμε. Εδώ βάλω δύο άσου και αναγκαστικά δεν κινήθηκαμε τίποτα. Πρέπει να προσέχει τι θα βάλει. Οπότε αυτό που είπε ο Βαγγέλης, πρέπει να βγει μια βόμβα, που βόμβες είπαμε είναι αυτά εδώ, ώστε να μπορέσω να πετάξω το ζάρι. Οπότε προσέχω πολύ καλά τι βάζω. Πάμε να παίξουμε. Ξεκινάμε την παρτίδα. Ωραία. Ας τραβάει κάποιος, θα τραβάει ο Νίκος. Όχι ο Νίκος, θα τραβάει εσύ που είσαι και έμπειρος, Δημήτρη. Ωραία. Φέρει. Ο Νίκος δεν το ξέρει ακόμα το παιχνίδι. Ωραία, τραβάει ο Κώστας. Και πατάμε και ξεκινάμε. Πάμε. Πάμε. Τέσσερα είμαστε. Ωραία. Εγώ θέλω τον Άσο, ένα πεντάρι και ένα εννιάρι. Εγώ ένα πράσινο θα το ήθελα. Παίρνω τον Άσο, πάρετε ό,τι θέλετε. Περισσεύει, την περισσεύει. Ωραία. Και ένα εννιάρι. Πάρε το πράσινο. Παίρνω αυτό. Ρίξε κοστά. Με πεντάρι κλείνω. Το παίρνω. Πάρε το παίρνω. Κλείνει η βόμβα εδώ. Δεν μπορώ να πάρω ένα μαύρο, μπορώ να πάρω και το... Φεύγει αυτή. Ρίχτα πάλι μέσα. Έφυγε η βόμβα, παίρνω άλλη. Κοιτάω να πάρω ένα μεγάλο νούμερο για να μην μας μείνει στο τέλος, γιατί έχω ένα διπλό εδώ ήδη. Να πάρω το 3A, το θέλει κανείς. Όπα, στοπ! Όποιος έχει μαύρο, το πετάει, ζάρι. Μέσα στο σοκουλάκι. Πάρε το άλλο. Εγώ θέλω ένα 4-3. Αυτό το κάνω και τελείωσε. Ένα άσο χρειάζομαι για να κλείσω εγώ. Πάρε αυτά. Εδώ, αριστερά. Εδώ. Πάρε καινούργια κάρτα, γρήγορα, και πέτα. 9 λεπτά. Θέλω ένα μπλε, να το πάρω. Μπορώ να πάρω και τα δύο αυτά. Πάρτα. Το ένα θες, ένα. Το πεντάρι, το θέλει κανένας. Ωραία. Παιδιά, έχω κάρτα. Θέλω ένα πράσινο καταρχήν. Θέλω ένα κίτρινο. Ωραία. Δώστα μου να το κλείσω. Δώστα μου να κλείσω. Ωραία, ρίξε. Κάρτα, έχετε 4 κάρτες, βγάλετε 5. Στοπ! Όποιος έχει 4 πάνω στις κάρτες, το πετάει. Ωραία. Το πετάς όλο μαζί. Όποιος έχει, στοπ, όποιος έχει 6 κάρτες, το πετάει. Όχι, μπορώ να πάρω και ένα 2. Περίμενε. Πάρτα. Ρίχτε. Άσος, κλείνω. Τα 4 τα παίρνω εγώ. Και τα 3. Ωραία, χρειάζομαι ένα κίτρινο. Κλείνω. Οτιδήποτε. Ρίξτε το μέσα, περίμενε, ρίξτε αυτό μέσα τώρα τραβά. Οτιδήποτε κίτρινο χρειάζομαι. Και ένα λάσο. Ναι. Ο στοπ. Όποιος έχει διπλό στις κάρτες του το πετάει. Οκ, άσε, εγώ παίρνω το 3. Στοπ, όποιος έχει εξάρτηση κάρτες το πετάει. Αλλά τα θέλει κανείς. Πρώτα πετάτε και μετά παίρνετε. Ωραία. Ωραία, πάμε. Πρέπει να τα πάρει κάποιος αυτά. 6 και 5, 11, τα παίρνω. Θέλω ένα τεσάρι. Ο Νίκος τι θέλει. Το ένα μπορώ να το πάρω. Εσύ θες κίτρινο και εδώ τη χρώμα. Παίρνω τα δύο να το βγάλω. Ωραία. Παίρνω τον Άσο, το χρειάζομαι. Έφυγε αυτό. Θέλω 2 τεσσάρια. Πάρε κάρτα. Πάρε και συνικό. Θέλω 2 τεσσάρια. Στοπ! Όποιος έχει 5 τα πετάει. Να σε σακουλάκι, ρίξτε το. Το παίρνω το κίτρινο. Το θέλω εγώ. Εγώ θέλω το μαύρο για να κλείσω. Λοιπόν, έλα, προλαβαίνουμε να τα λύσουμε. Προλαβαίνουμε. Αυτά τα θέλει κανείς. 6 και 6, 12 και 3, 15. Ναι, εγώ.
Αυτό δεν ξέρω. Έλυσα. Αυτό περίμενε, ρίξα αυτά μέσα και μετά τράβα. Δύο χρώματα, δύο νούμερα. Α, δεν δίδει ακριβώς. Τεσάρι, θα πάρω και το διπλό. Κίτρινο. Ο Μανώλης είναι πολύ δύσκολο. Ένα τεσάρι. Ένα τεσάρι και με εντάξει. Το μαύρο το θέλω. Πέρα έχω και το βάζω. Ωραία. Ένα κόκκινο ή κίτρινο. Ένα κόκκινο ή κίτρινο θέλω. Το παίρνω. Το κόκκινο να το πάρω. Να πάρω το κόκκινο. Το παίρνω. Κλείνω. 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 Βάλ το μέσα. Το τριάρι. Ποιο το θέλει. Εγώ. Άμα το θες πάρ' το, δεν το κοιτάς. Δύο κάρτες μείνανε. Ανοίχτε. Πάμε, παίρνω εγώ αυτή, ναι. Πάμε. Έναν άσο, παιδιά. Ένα άσο το κόκκινο γιατί είναι δύσκολο αυτό. Εγώ δεν μπορώ να πάω τίποτα. Θέλω δύο μαύρα, το παίρνω. Το τέσσερα, ποιο το θέλει. Κανένα, περίμενε, το ξαναρίχνουμε. Πετάμε ήδη πλοή. Όχι, όχι. Φεύγει. Φεύγει. Ήδη πλοή τεσάρι. Θα κάνει και το δύο. Πετάμε. Γιατί βγήκε αυτή. Ένα από τα δύο. Φέρτε, ρίχτε μέσα. Πάμε. Έναν άσο. Κόκκιν, πάρ' το. Μπλε, μαύρο, πράσινο, τα θέλω για να κλείσω. Μπλε, μαύρο, πράσινο, τα θέλει, δώσ' του τα. Μισό, Κώστα έχει πρόβλημα. Αυτό το κλείνω αυτό. Από πάνω. Μπλε, μαύρο, πράσινο. Ναι, δώσ' του τα, δώσ' του τα. Κλείστο. Πέτα τα μέσα, πέτα τη βόμβα. Πάμε, πάρε αυτήν. Πόση ώρα έχουμε, 5 λεπτά, έλα, προλαβαίνουμε. Τα έχουμε πάει εξαιρετικά. Αυτό το θέλω. Τον άσο, τον άσο, παιδιά, πώς τον πήρε. Τον θέλω τον άσο, κλείνω. Δεν είναι πολύ δύσκολο. Θέλω άσο πράσινο, άσο μπλε. Ναι, αλλά κλείνω εγώ. Πάρτο, άντε, πάρτο, πάρτο. Είναι τεσάρι, τι κλείνει. Αυτό το θέλω εγώ, άμα θέλετε. Εδώ δεν θυμάμαι ότι περισσέψει να βάλω να ξυπνήσω. Ωραία. Εγώ δεν μπορώ να τα πάρω αυτά. Ωραία. Το μπλε. Αυτό κανένα δεν το παίρνει το πράσινο. Όχι, πάρτο. Εγώ θέλω ένα εξάρι και ένα διάρρη πράσινο. Εγώ θέλω έναν άσο. Το μαύρο το θέλω, άμα δεν θέλετε. Το κίτρινο το θέλω. Κίτρινο και κόκκινο το παίρνω εγώ. Ωραία, κλείσει. Ένα διάρρη πράσινο θέλω και έχω κλείσει εγώ. Το 3 το κάνω και κλείνω. Εγώ θέλω δύο, μόνο άσο, δεν μπορώ να τα πάρω. Είναι μόνο αριθμό που με ενδιαφέρει εμένα. Ωραία. Το 3 το θέλω για να κλείσω. Πάρτο, πάρτο, πάρτο. Πάρτο μέσα. Αυτά. Κανένα. Περίμενε, αυτά. Κανένα. Παίρνω οποιοδήποτε εγώ. Περίμενε, αυτά. Πάρτο, πάρτο. Πάρτο το 5. Να πάρει ζάρια άμα μπορεί, μη ρωτά. Μπορεί να το πάρει. Α, όχι, θέλει χρώμα. Θέλει χρώμα. Το εξάρι μπορεί, είναι ίσο με τον αριθμό. Αυτό. Κανένα. Άσι, άσι ή πράσινο. Δεν γίνεται. Πετάμε ή άσο ή πράσινο. Πετάξτε όλοι άσο ή πράσινο. Εγώ πετάω πράσινο. Πέτα εδώ μέσα. Και τράβα. Τέσσερα. Έναν άσο. Ω, πέκλεισα. Τι έκανα, ρε. Παίρνω κι εγώ αυτό. Θέλω να καθαρίσω ότι μπλε υπάρχει. Αυτά. Σε μένα. Αυτά. Πέντε βόμβες μείνανε. Πέντε βόμβες. Σε είδα τέσσερα λεπτά. Θα γυρίσω, ε. Προλαβαίνουμε, παιδιά. Άσο και έξι φεύγει. Άσο και έξι ή πράσινο. Άσο ο Δημήτρης παίρνει και κλείνει. Όχι. Φεύγουν. Αυτά φεύγουν. Φεύγει αυτό. Α, φεύγουν αυτά. Και φεύγει και το εξάρι σου. Και τα δύο. Ένα, ένα από δύο. Διάλεξε, δύο τα δύο. Έναν άσο. Να το. Όπα. Άσο. Έσχεσαι βόμβα. Τον παίρνω. Αυτό κλείνει. Αλλά τι λάθη. Εσύ αφού δεν παίζει τρε μπαλακά, τι το έπαθες. Αυτό που είναι εδώ. Άση και τριάρια ή κίτρινα. Φεύγει αυτό. Όχι. Φεύγουν. Άση και τριάρια εκεί. Πάτε το play. Πάτε σας κατά λάθος πόρους. Άρα φεύγουν τριάρια. Ναι, ναι. Φεύγουν όλα. Παιδιά, θέλω να ανάσω ένα πράσινο και ένα κίτρινο. Έχετε τέσσερις βόμβες. Πάμε, προλαβαίνουμε. Τέσσερις βόμβες. Το κίτρινο και πράσινο είμαι οκ. Okay. Ωραία, με το μαύρο κλείνω. Ωραία, κλείσε. Ωραία, ρίξε. Ωραία, οι δυο μας έχουμε μείνει, Μανολή. Με τέσσερα, με τέσσερα, συνεχίζουμε. Στο κέντρο πήγαινε. Έκλεισα. Έλα. Μόνο μια κάρτα έμεινε. Έμεινε μια κάρτα. Το Μανώλη. Χρειάζομαι. Παίρνει αυτό. Τέσσερα και πού θα βρει μπλε πέντε. Να το ρε. Μπλε πέντε θέλει. Το ίδιο θέλει. Τι, το ίδιο πράγμα. Πάσε σκάσουν δύο ίδια μαζεμένα πέντε. Πόσα ζάρια ρίχνουμε τώρα που είναι μόνο. Πέντε. Τέσσερα. Ποιο είναι η τέσσερα. Παίρνω ένα γαζό. Πρέπει να πάρει ένα ρε παιδιά σίγουρα. Έχει να αφήσει πολύ δύσκολη κάρτα για το τέλο. Ναι. Αυτή μα έτυχε. Λοιπόν, καλή τύχη. Τριάρι μπλε. Χαίρετε. Ξαναρίχτα. Ή τρία η μπλε αν βγει, πέτα τα όλα μέσα, ξανά, ρίχνα. Τώρα είσαι μόνος, καταλάβες. Είναι πολύ δύσκολο. Έλα, προλαβαίνουμε, έχουμε τρία λεπτά. Πρώτη φορά έπρεπε να το γράψουμε βίντεο για να βγει το παιχνίδι. Κοίτα να δεις που δεν βγαίνει. Πάρε μία από τα δύο, πάρε ένα. Δεν μας λέω, όποια άλλα. Ρίξε τα υπόλοιπα. Αν έρθει τέσσερα μαύρα, το ρίχνει ύψο. Δεν πειράζει. Πού ένας παίζει. Δεν έχει σημασία. Δεν έχει σημασία. Δεν ρίχνει τόσα ζάρια. Και ό,τι δεν μπορεί να πάρει. Α, ναι. Ε, θα βγει μαύρο, ρε. Δεν έπρεπε να πάρει το μαύρο. Είχε δύο μαύρα, πάρ το πίσω. Παίρνε μόνο νούμερο. Ναι, ναι, το έχουμε παίξει λάθος. Όχι, μια χαρά το έχουμε παίξει. Σωστό το έχουμε παίξει. Να το διπλό. Βγήκε, μπράβο. Παιδιά, βγήκε πρώτη φορά. Εντάξει. Συγγνώμη, με 2,5 λεπτά. Λοιπόν, αυτό λοιπόν εδώ πέρα το παιχνιδάκι ήταν αυτό που βλέπετε. Διασκεδαστικότατο. Το καταφέραμε πρώτη φορά στις 10-12 παρτίδες που έχουμε παίξει.